Φουρτουνάκηδες. Μαριετάτσιδες και ρουσάτσιδες. Βροντάκηδες και φουρτουνάκηδες. Ρουσάτσιδες και μαριετάτσιδες. Φουρτουνάκηδες και βροντάκηδες. Μαριετάτσιδες και ρουσάτσιδες. Και σαν άλλοι βροντάκηδες και φουρτουνάκηδες, η παρέα μας χωρίστηκε σε 2 στρατόπεδα για τηλεοπτικούς μονολόγους, για το γύρισμα του νέου τρέιλερ της εκπομπής μας «Μαριετάκηδες και Ρουσάκηδες». Μαζευτήκαμε εδώ. Μαριετάτσιδες και ρουσάτσιδες. Ρουσάτσιδες και μαριετάτσιδες. Μαριετάτσιδες και ρουσάτσιδες. Ρουσάτσιδες και μαριετάτσιδες. Θα μου κάνετε με το κανάλι. Αυτός, κύριε αστυνομικέ. Αυτή. Αυτός. Αυτιά. Κάτω από τον καυτό ήλιο, όχι της Κρήτης, αλλά του ναυτικού ομίλου Νέας Μάκρης, συναντηθήκαμε, ντυθήκαμε, βαφτήκαμε, αλλά δεν υπολογίσαμε κάτι. Τον αέρα, ο οποίος δεν επιθυμούσε στιλιστικά την Μαριέτα με καπέλο. Δυο. Πάμε. Καπέλο. Γράφει. Ναι. Περίμενε. Αυτός. Αυτιά. Μαριετάτσιδες και ρουσάτσιδες. Ρουσάτσιδες και μαριετάτσιδες. Δεν πειράζει. Γιατί γυρίζεις έτσι? Θα κάνω την Ελεάνα. Σου βάζω κόκκινο. Στο κόκκινο, λοιπόν. Μασάζ. Πάμε, παιδιά, πάμε. Μασάζ, είπαμε, είναι το μόνο που κάνεις καλά. Σε καρτερό να έρθεις καλέ μου, στον ήλιο του μεσημεριού. Τάσο, αυτή είναι η πεόνια. Αυτή τι είναι? Πεόνια. Κοριτσάκι μου, θα πιούμε τις ρακές μας και θα αφήσεις τις πεόνιες. Αυτή. Αυτιά. Γιώργο, σε πιάσει! Μαζευτήκαμε εδώ. Μαριετάτσιδες και ρουσάτσιδες. Σας μάζεψα εδώ. Μαριετάτσιδες και ρουσάτσιδες. Ρουσάτσιδες και μαριετάτσιδες. Μαριετάτσιδες και ρουσάτσιδες. Ρουσάτσιδες και μαριετάτσιδες. Γίνεται να ξεκινήσουμε το γύρισμα γιατί με πονάει αυτή η περούκα. Να ρωτήσω κάτι, γιατί δεν την έβαλε εδώ και τη φοράει από το κανάλι 2 ώρες τώρα? Γιατί φοράς την περούκα τώρα? Γιατί σας εξήγησα ότι τα μαλλιά μου από κάτω είναι διάφορα μικρά κοτσιδάκια. Εγώ την περούκα αυτή δεν μπορούσα να τη βάλω μόνη μου γιατί θα έκανε όγκο. Επομένως την έχω βάλει από το κανάλι. Μου την έβαλε. Ψέματα, την ξεμάλιασα. Στις διαφημίσεις ήτανε. Μαριέτα, γιατί φοράς την περούκα? Γιατί δεν την έβαλε εδώ την περούκα? Ρε Μαριέτα, εγώ μόνο δεν σε ρώτησα. Γιατί την έβαλες την περούκα? Μαριέτα, γιατί έβαλες την περούκα από το κανάλι? Καλή ερώτηση, Φαίνεται να την κάνω καιρό τώρα. Αλλά τελικά φοράει κάθε μέρα περούκα. Δεν είναι περούκα. Τι κάνει η περούκα, Μαριετάτσιδες και ρουσάτσιδες. Κάτσε, παρουσιάσου. Νάτι άλλη, αμέσως. Μαζευτήκαμε εδώ. Μαριετάτσιδες και βροντάτσιδες. Βροντάκηδες. Πάλι δεν είναι αρεσί. Τελείωσε το τρέιλερ, τελείωσε. 3, 2, 1, πάμε. Τάσο, όρθιος. Όρθιος είμαι, καλέ. Μαριετάτσιδες και ρουσάτσιδες. Δικιά μου μεριά, θα τις φάω. Αυτό. Μαζευτήκαμε εδώ. Μαριετάτσιδες και ρουσάτσιδες. Ρουσάτσιδες και μαριετάτσιδες. Μαριετάτσιδες και ρουσάτσιδες. Ρουσάτσιδες και μαριετάτσιδες. Θα μου κάνετε με το κανάλι. Αυτός, κύριε αστυνομικέ. Αυτή. Αυτός. Αυτιά.